Γιόνσον. Τακουνάκι του Γιόνσον. Το γύρισμα είναι καλό, 1-0 η ΑΕΚ. Ο Πόνσε μπήκε στην πορεία της μπάλας και την έστειλε στα δίχτυα. Εξαιρετική συνεργασία για την ΑΕΚ. Από την αριστερή πλευρά ο Γκατσίνοβιτς με τον Χατζησαφή. Η μπάλα έφτασε μέσα στη μικρή περιοχή, εκεί πετάχτηκε ο Πόνσε. Πολύ νωρίς η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Ο Ελίασον με το καλό αριστερό στην εκτέλεση για τον Βίντα. Η μπάλα περνά και καταλήγει στα δίχτυα, δεύτερο γκολ από τον Πόνσε. Περνάει η μπάλα από το κέντρο της άμυνας. Έρχεται ο Πόνσε. Είδε την μπάλα, έχω την εντύπωση τελευταία στιγμή να περνά. Περισσότερο αυτή βρήκε στο πόδι του και λιγότερο έκανε κίνηση ο ίδιος. Κατέληξε στη γωνία του Κουέστα. Πάσα για τον Μοντόγια, ο οποίος πήρε την κεφαλιά από τον Ελίασον. Έχει την ευκαιρία να σουτάρει και το κάνει. Ο Σαβέριο έπεσε χαμηλά, ο Θανασιάδης κρατάει το 0 για την εστία του και δέχεται και το χειροκρότημα του Γκατσίνοβιτς. Εξακολουθεί να χειροκροτεί. Ο πλάγιος επιθετικός της ΑΕΚ, την ενέργεια του Θανασιάδη, άπλωσε το κορμί του χαμηλά στο χόρτο. Ο Πόνσε γρήγορα έβγαλε την μπάλα για τον Γκατσίνοβιτς. Αυτός για τον Ελίασον, ο οποίος γύρισε, έπεσε κάτω, μπλόκαρε ο Κουέστα, διαμαρτυρίες από τον κόσμο για πέναλτι. Αυτό λέει ο Ελίασον, ότι με κράτησαν. Εδώ ξανά. Βλέπετε το μαρκάρισμα του Μοντόγια πάνω στον Ελίασον. Πρόλαβε, άπλωσε το πόδι του με τον Κουέστα κολλημένο πάνω του και από μια άλλη οπτική. Πινέδα θα πατήσει την περιοχή, θα πέσει κάτω. Ο Μανούχος κοντά στη φάση, λέει παίζεται. Νέες διαμαρτυρίες από τον κόσμο του ΑΕΚ. Και νωρίτερα προσπάθεια του Πινέδα μες στην περιοχή. Ελίασον το έπαιξε ωραία για τον Πόνσε με τη μία το σου του Πόνσε, ο οποίος γύρισε αλλά δεν βρήκε την μπάλα γεμάτα. Δεν της έδωσε δύναμη για να νικήσει τον Κουέστα. Για να δούμε τον Τσούμπερ τώρα. Και πάλι βρήκε χώρο για το σουτ. Η μπάλα κόντραρε. Έμεινε κάτω σημαία του βοηθού. Έχει χώρο ο Ελίασον το σουτ. Χαμηλά η μπάλα 1 μέτρο μακριά από το αριστερό δοκάρι του Κουέστα.